Είναι η Αχαΐα, είναι η Ηλία, είναι η Αρκαδία, η Μεσσηνία, η Λακωνία, η Κορινθία με το Σοφικό, μόνο η Αχαΐα δυστυχώς. Από τα χωριά της συγκεκριμένης περιοχής, τα οποία βρίσκονται πάνω από την εθνική οδό που συνδέει τον πύργο με την αρχαία Ολυμπία, όπου και εκεί έχουμε πολλά μέτωπα. Ήρθαν λοιπόν και πιστέψτε με 20 λεπτά. Μία ώρα το πολύ θα μπορέσουμε να σώσουμε και να μην τυχόν. Οι φλόγες που φτάνουν τα 10 μέτρα κατάφεραν να αντέξουν τα αρχαία μνημεία, ο ελληνικός πολιτισμός, ο οποίος δεν είναι και μόνο ελληνικός. Ακριβώς, είναι παγκόσμιος πολιτισμός. Θα έχει τις πληροφορίες σε λίγο ο Σπύρος Ολάμπρου από το σημείο. Δεν ξέρουμε αν η ηρώα είναι στην... Πράγματα. Στο Πελόπιο είναι η Ρένα Κουβελιώτη, στην Καυκονία και στον Πλάτανο, και εκεί έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Μιλήσαμε και με μια κυρία από τη Σαλμόνη, 1000 άτομα μας είπαν ότι είναι εκεί, και βεβαίως στην αρχαία Ολυμπία. Πρέπει να φύγουν, δεν τους αντέχει άλλο τόπος. Πρόκειται για ανθρώπους επικίνδυνους για τον τόπο, για να γλιτώσουμε επιτέλους. Σπύρο, κάει και το μουσείο δηλαδή. Τα πράγματα είναι δύσκολα, δεν το πιστεύαμε και εμείς. Δεν έχουν κάνει κάποια ανακοίνωση. Ευτυχώς είναι το μόνο ευχάριστο όλης της ημέρας. 51 νεκροί και ευτυχώς δεν υπάρχει μεταβολή. Να πάμε όμως και πάλι στην αρχαία Ολυμπία. Έχουμε κάποιον κάτοικο της περιοχής. Πείτε μας πώς είναι η κατάσταση αυτή την ώρα. Δραματική. Θα λέω κάτι, ότι στο πάρκινγκ που είναι κάτω από το μουσείο έπιασε... Ζέλο Αναστασία είναι κάτοικος Βούναργου. Εικόνες από το Μουσείο της Αρχαίας Ολυμπίας. Γιώργο, της άφηξες της Ολυμπιακής φλόγας, αλλά κοιτάξτε που έφτασαν οι φλόγες, Έχουν καεί τα πάντα γύρω-γύρω. Πραγματικά, Σπύρο, συγχαρητήρια που καταφέρατε και φτάσατε στο μουσείο.